ακόμη βίντεο του καναλιού GB 1919, Γιώργος Μπίζιος, για μία ακόμη φορά συμπαρουσίασε, αλλά αυτό είναι ένα ειδικό βιντεάκι, καθώς στην οικογένεια του GB 1919, που άρχισε πριν 2 εβδομάδες περίπου, καλωσορίζουμε την πρώτη συνεργάτη μας, τη Στεφανία Παπαγάλου. Καλημέρα Στεφανία, γιατί καλησπέρα δεν είναι ακόμη. Καλημέρα Γιώργο. Εγώ έχω τελειώσει την αθλητική δημοσιογραφία, όπως ξέρεις. Ναι, μαζί δεν τελειώσαμε. Μαζί τελειώσαμε, ναι. Εντάξει, αν και είμαι μικρότερη, ναι. Τα λέμε και αυτά. Πλάκα κάνω. Εντάξει, δηλαδή μας το χτυπήσει ότι κοντεύουμε τα 40 και εσύ στα 20. Είμαι στα 20, ντροπή. Και μέσα από αυτό το κανάλι θα κρατάω συντροφιά, θα σχολιάζω τα νέα του Παναθηναϊκού στο ποδόσφαιρο, καθώς και της Βέρειας, τις ομάδες που μένουν. Ναι, καλά, στον Παναθηναϊκό δεν μένεις, αλλά επειδή θα το ρουφιανέψουμε κάπως, επειδή είσαι Παναθηναϊκός και φανατική. Είμαι, δεν μπορώ να το κρύψω. Δεν κρύβεται, άλλωστε, τέλος πάντων. Θα καλύπτει σαν νέα του Παναθηναϊκού κυρίως, αλλά και της Βέρειας, γιατί μένει στη Βέρεια και είναι μια ιστορική ομάδα. Ναι, νομίζω. Τέλος πάντων, κάναμε αυτή την ωραία εισαγωγή. Τι λες να ξεκινήσουμε και λίγο ένα σχόλιο για το περσινό Παναθηναϊκό, ναι, και το τι τρέχει τώρα. Κοίταξε να δεις, ο περσινός Παναθηναϊκός είναι μια πονεμένη ιστορία, είναι αλήθεια. Νομίζω, συγγνώμη που διακόπτω, τα τελευταία 14 χρόνια είναι μια πονεμένη ιστορία, όσον αφορά και το πρωτάθλημα. Ισχύει, διότι φτάνει στην πηγή και δεν πίνει ποτέ νερό, ποτέ όμως. Δεν ξέρουμε τι φταίει. Προπονητές, δεν ξέρουμε τι φταίει. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος έχει, όχι θα έλεγα απογοητευτεί. Έχει μπουχτίσει. Έχει μπουχτίσει από αυτή την κατάσταση, διότι ο κάθε Παναθηναϊκός που είναι έτσι πορωμένος, που αγαπάει αυτή την ομάδα, θέλει να δει αυτή την ομάδα να παίρνει ένα πρωτάθλημα, ένα κάτι. Φέτος μας έκανε τη χαρά όμως, πήρε το κύπελο, εντάξει. Ναι, αλλά ξέρεις τι, θα σου πω. Εγώ φέτος πιστεύω το πρωτάθλημα χάθηκε από το Δεκέμβριο, όταν άλλαξε προπονητή. Εκεί πέρα χάθηκε. Διότι ήρθε ο Φατίχ Τερίμ και ενώ υπήρχαν καλές προδιαγραφές ότι ναι, αυτός ο προπονητής θα πάει την ομάδα μπροστά, την έκανε την κέρδα και τελικά και αυτός απέτυχε. Την έκανε πιο χάλια από ό,τι ήταν, Στεφανία. Και να πω κάτι. Για το Φατίχ Τερίμ, έρχεται ένας που είναι 70, ωραία, που είναι απενεργοποιημένος από την προπονητική σχεδόν 4 χρόνια. Και διώχνει έναν προπονητή ο οποίος έχει φτιάξει το κλίμα. Η ομάδα για 2 χρόνια κυνηγά το πρωτάθλημα και φέρνει σε έναν άγνωστο, ο οποίος θα κάνει σε κάθε μάτς, δεν ήξερες τι να περιμένεις. Το χειρότερο ή το χειρότερο. Συμφωνώ. Κοίταξε να δεις, τώρα κρίνουμε Φατίχ Τερίμ με Ιβάν Γιοβάνοβιτς, κατά τη γνώμη μου πάντα, ο Γιοβάνοβιτς έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά, δηλαδή με τους παίκτες το είχε. Τους καταλάβαινε, τους διάβαζε, ήξερε, ρε παιδί μου, τι να κάνει. Τώρα από εκεί και πέρα, εντάξει, εδώ στην Ελλάδα, ξέρεις, όταν ο προπονητής μία φορά, 2 δεν πάει καλά, τον πέφτουμε να τον κατασπαράξουμε. Να κάνω την ερώτηση κλειδί. Φταίει ότι ο Γιοβάνοβιτς δεν συνέχισε στην Ευρώπη? Γιατί την ομάδα την είχε 2 βαθμούς πίσω. Δεν ήταν καμιά 15 βαθμούς να πεις το διώχνω επειδή είναι 15 βαθμούς. Εγώ νομίζω η Ευρώπη τον έφαγε. Φταίει και αυτό, διότι όταν είσαι με τον Γιοβάνοβιτς στη μόνη Ευρώπη, προχωράς καλά στους αγώνες. Καλά. Όσο μπορείς καλύτερα. Καλά, ναι. Όσο μπορείς καλύτερα, ναι. Και ξαφνικά γίνεται στραβή και χαλάει. Λογικό, σου λέει κάτσε φίλε, δηλαδή εδώ δεν μας πήγες Ευρώπη, γεια σου. Δηλαδή άλλα περιμένουμε αυτό από σένα και δεν μας το έφερες. Ναι, εντάξει, το καταλαβαίνω, αλλά είναι σχετικά ένα δύσκολο όμιλο. Αλλά
Τώρα ήταν τρομερό ρίσκο, δηλαδή να περίμενε ο Γιωβάνοβιτς να βγάλει τη χρονιά και αν το είχαν για 15 βαθμούς, που εγώ δεν πιστεύω ότι το είχαν για 15 βαθμούς, μετά το απολύς, μετά το διώχνεις. Ο οποίος ο Γιωβάνοβιτς θα σχολιάσουμε και μετά για την πρόσληψή του λίγο στην εθνική, γιατί από σένα περιμένω την κυρίως. Εγώ την είπα σε ένα βιντεάκι, αλλά από έναν οπαδό και φίλαθλο του Παναθηναϊκού νομίζω στέκει καλύτερα. Εγώ είπα την άποψή μου για τον Ιβάν Γιωβάνοβιτς, τον οποίο λίγο πολύ εμείς το ξέραμε εδώ πάνω στη Θεσσαλονίκη. Και σαν παίχτη, εγώ δεν τον πρόλαβα σαν παίχτη, κυρίως σαν προπονητή, αλλά εντάξει. Τέλος πάντων. Για τον Παναθηναϊκό τώρα, κατά τη γνώμη μου, αυτό πιστεύω για τον Γιωβάνοβιτς, αν και δεν έπρεπε. Γιατί τώρα μέσα στη μέση χρονιάς, αλλάζοντας όλη την ομάδα. Γιατί ο Φατίχ Τερίμ με τους μισούς παίχτες πλακώθηκε. Δεν λέμε για τον Βιλένα. Με τον Βιλένα, ο οποίος Βιλένα πρέπει να ήταν ο τρίτος ξάδελφος του εδώ να έρθει να παίξει μπάλα. Γιατί ο Βιλένα δεν ήταν ο Βιλένα αυτός. Με παίχτες κλειδιά πλακώθηκε. Αλλά ανέδειξε και κάποια ταλέντα όπως ο Κότσιρα σαν χαφ. Περίεργο αυτό. Αλλά με τους μισούς πλακώθηκε και έφερε άλλους τόσους, όπου ένα ποντιακό ανέκδοτο Ακαϊντίν έβαλε το πιο αστείο αυτόν κόλλο. Να τα λέμε γι' αυτά. Κοίταξε. Ναι, ο Τερίμ ήρθε τα άλλαξε όλα στην ομάδα. Εντάξει. Σε λέει να φέρω καλούς παίκτες, μπας και πάει καλύτερη ομάδα. Εντάξει. Ναι. Εμείς, οι Έλληνες, ο Έλληνας φίλαθλος να το πω, έχουμε αυτό το κακό. Βλέπουμε ότι ένας προπονητής δεν πάει καλά, τον διώχνουμε. Θεωρώ ότι και ο Γιωβάνοβιτς και ο Τερίμ δεν τους δόθηκε από τη διοίκηση θες, από το φίλαθλο κόσμο που θέλοντας και μη εντάξει, ταχώνει και λίγο στη διοίκηση. Νομίζω στην περίπτωση του Γιωβάνοβιτς δεν δόθηκε από τη διοίκηση από τον κόσμο. Όταν έγινε αυτό, ο κόσμος ούρλιασε. Και δικαίως. Εγώ θα πω δικαίως. Με τα λάθη του Ιβάν Γιωβάνοβιτς, γιατί τα γνωρίζουμε και τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματα, αλλά στην περίπτωση του Τερίμ, αγαπητή μου Στεφανία, έτσι πως τα έκανε ο Τερίμ, συγγνώμη που θα το πω, όχι, δεν θα τραπώ να το πω, που τα έκανε σαν τα μούτρα του, ο κύριος, τέλος πάντων, εγώ δεν θέλω, τώρα άμα αρχίζω να θα αγκαζώ για τον Τερίμ θα αγκαζώσω άσχημα, γιατί είμαι και ο παδός της Λίντς. Γίνει την ημέρα πριν 24 χρόνια είναι και προπονητής και έκανε κάποιες δηλώσεις που, τέλος πάντων, δεν θέλω να αρχίζω να... Τέλος πάντων, γενικά, έτσι πως έκανε την ομάδα, δικαίως έφυγε ο Φατίχ Τερίμ, έτσι έπρεπε να γίνει και με τον Ιβάν Γιωβάνοβιτς, θεωρώ. Γιατί ο κόσμος δεν ήθελε να φύγει και δικαιολογημένα. Παρόλο τα στραβά του και τα καλά του, στο τέλος της χρονιάς φεύγει ο προπονητής όταν πρέπει να κάνει ταμείο, όχι στη μέση της χρονιάς που είναι στη μέση της διαδρομής. Στο τέλος της διαδρομής κάνει ταμείο. Ναι, νομίζω. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Δεν μπορώ να πω στο μυαλό του Αλαφούζου για ποιο λόγο πήρε αυτή την απόφαση. Δηλαδή ήταν απόφαση σε μία νύχτα ουσιαστικά τον έδιωξε τον άνθρωπο. Πίστευω ότι θα κάνει καλό στην ομάδα, θα την ανανεώσει, θα την πάει μπροστά. Δεν νομίζω ότι πέτυχε αυτό που ήθελε. Δηλαδή λίγο το χάλασε το θέμα. Εντάξει. Είπαμε, στην Ελλάδα είμαστε πληθυσμένοι σε αυτά, οπότε... Ναι, εντάξει. Γιατί στην δικιά μου ομάδα, εδώ και 3 χρόνια ο κύριος Λουτσέσκου δεν έβαλε η ομάδα μας ούτε γκολ σε τελικό, γιατί είμαστε και πάω. Και η διοίκηση τον κράτησε. Παρ' όλα αυτά έδειξε την εμπιστοσύνη. Φέτος πήρε και το πρωτάθλημα, δικαιώθηκε σε αυτή την περίπτωση. Αλλά νομίζω... Ο ΠΑΟΚ πετάει για μένα. Κοίτα, να λέμε τα πράγματα αντικειμενικά τώρα, έτσι. Νομίζω, ξέρεις τι, λένε πολλοί ότι προέκυψε φέτος το πρωτάθλημα. Δεν νομίζω ότι προέκυψε. Έκανε καλές μεταγραφές ο ΠΑΟΚ, για να το πάμε και εκεί πέρα. Και η ομάδα είχε μια συνοχή. Είχε δηλαδή αρχή, μέση και τέλος. Όπως είχε και ο Παναθηναϊκός του Γιωβάνοβιτς. Παρότι αποκρουστικό ήταν πολλές φορές το παιχνίδι, αλλά στο Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, της πρώτης αγωνιστικής, επί εποχής Γιωβάνοβιτς, 23 που ήταν πριν φύγει, ο Παναθηναϊκός έκανε 4 γκολ. Δηλαδή, παρότι δέχτηκε ο ΠΑΟΚ τον γκολ στο τέλος, έπαιξε καλό ποδόσφαιρο ο Παναθηναϊκός του Γιωβάνοβιτς μέχρι να απολυθεί. Πέρσι ήταν λίγο ψηλό, όχι αντιποδόσφαιρο, δηλαδή κλωτσάγωνε και τέτοια, αμυντικογενές ποδόσφαιρο. Γιατί, ξέρεις Στεφανία κάτι,
Συγγνώμη, πολλοί μπερδεύουν το αμυντικογενές ποδόσφαιρο με το σκληρό ποδόσφαιρο. Αυτό που παίζει ο Σιμεώνε. Εμείς σαν εθνικοί δεν παίζαμε αντιποδόσφαιρο, παίζαμε αμυντικογενές ποδόσφαιρο. Και ο Γιοβάνοβιτς έπαιζε το ίδιο, δεν το βελτίωσε κάπως. Και παρ' όλα αυτά ήρθε ο Τερίμ που δεν ήξερες τι θα κάνει στο επόμενο μάτς. Σε ένα μάτς ήταν πολύ καλός και σε ένα άλλο... Ήταν απρόβλεπτος, αυτό είναι αλήθεια. Ήταν πάρα πολύ απρόβλεπτος. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων, νομίζω η χρονιά πέρασε. Πέρασε, εντάξει, μας άφησε μια καλή... Όχι μια... Μας άφησε μια γεύση χαράς, ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση. Γλυκόπικρη νομίζω. Γλυκόπικρη. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ο Παναθηναϊκός το παλεύει γενικά στην ομάδα. Το παλεύει. Εντάξει. Κάποιες φορές θα νικάει, κάποιες φορές θα χάνει. Δεν γίνεται να νικάμε όλοι πάντα, έτσι. Ναι, αλλά ξέρεις τι, σε φιλάθλους του Παναθηναϊκού αυτό τώρα, για μια ομάδα όπως ο Παναθηναϊκός, εγώ δεν τη χωνεύω ιδιαίτερα, αλλά θα βάλω τα συναισθήματά μου στην άκρη. Θα τα βάλω στην άκρη. Μια ομάδα όπως ο Παναθηναϊκός που επί χρόνια διεκδικούσε πρωταθλήματα, τα είχαν όπως τα είχαν. Από τον Ολυμπιακό του Κόκαλο, είχε πορείες στην Ευρώπη. Και εδώ και 14 χρόνια όχι μόνο δεν διεκδικεί το πρωτάθλημα, έφυγε φάει όλα αυτά τα μπαν στην Ευρώπη για μια ομάδα όπως ο Παναθηναϊκός. Δεν μπορεί να το χωνέψει. Οπότε κάπου καταλαβαίνω και τους φιλάθλους, αλλά να στείλω ένα μήνυμα στους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Θέλατε κάτι βγαινόμενο και πατέρες. Καλά να πάθετε. Χωρίς συντός αλαζονίες. Όχι, δεν έχω αλαζονίες. Ότι τα λουζόμαστε αυτά τώρα. Ναι. Τι να πω τώρα, εντάξει, ο Παναθηναϊκός είναι μια καλή ομάδα αρχικά. Θεωρώ λίγο μεταγραφές, λίγο με τη διοίκηση εκεί πέρα, γιατί και με τη διοίκηση υπάρχουν πολλές τριβές. Γενικά να δίνουμε χρόνο στον προπονητή. Εντάξει, δεν γίνεται κατευθείαν άντε δεν έγινε μια φορά άντε γεια σου σπίτι σου. Ναι. Να τον αξίζει κιόλας. Τέλος πάντων, θέλω ένα σχόλιο για τον καινούργιο προπονητή, ο οποίος Ουρουγουανός, σίγουρα θυμίζει τον Μακαριάνο για τις ατάκες, το μπιπ, αλλά γιατί είναι ένας νεαρός προπονητής, ο οποίος στην Ευρώπη δεν είναι τόσο πετυχημένος, και ένα σχόλιο που πάει να ελληνοποιηθεί ο Παναθηναϊκός, που εγώ θα κάνω και ένα σχόλιο μετά για τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού, γιατί σχεδόν κανείς δεν τις εμπνέει, ενώ έχει καλές ακαδημίες του Παναθηναϊκός, έχει διάφορα ταλεντάκια. Που ένα ταλεντάκι ο γιος του Ρωμάνο που έπαιζε στον Ηρακλείο, ο Τιάγκο Ρωμάνο, πάει έξω. Αυτή η ελληνοποίηση πώς τη βλέπεις αρχικά? Την ελληνοποίηση πώς τη βλέπω? Κοίταξε να δεις τώρα. Η αλήθεια είναι ότι θα μιλήσω τώρα για το ελληνικό ποδόσφαιρο, έχουμε πάρα πολλά ταλέντα. Πάρα πολλά. Δυστυχώς, για κάποιο λόγο που ακόμα δεν γνωρίζουμε, δεν αξιοποιούνται καταλήλως. Ναι, σωστά. Αλλά... Ενώ είναι καλά ταλέντα. Ναι. Πλέον, όλες οι ομάδες έχουν γεμίσει από ξένους. Σίγουρα, ναι. Ό,τι θες. Εντάξει. Καλό είναι να... Πώς να το πω. Παπούτσι από τον τόπο σου και εσύ είναι παλωμένο που λένε αυτό. Αλλά σε συγκεκριμένη περίπτωση ήρθε ο Μπάλντοκ η πρώτη μεταγραφή. Θέμα ημερών νομίζω είναι, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ισχύει. Από ό,τι ακούγεται Γιαννούλης, είναι καλές κινήσεις. Είναι πολύ καλές κινήσεις. Ειδικά ο Μπάλντοκ, που οποίος είναι ένα πολύ καλό δεξιμπάκ. Είναι καλές κινήσεις. Ελπίζω μάλλον να βγουν σε καλό. Γιατί ξέρεις, κάποιες φορές υπάρχουν κάποιες μεταγραφικές κινήσεις οι οποίες δεν βγαίνουν σε καλό. Άσο, μην το λες. Στεφανία, συγγνώμη σε διακόπτω, μην το λες σε παοξία αυτό, ξέρει. Όπως και εσείς ξέρετε καλά. Όχι, όλοι ξέρουμε καλά. Ναι, εντάξει. Το προπονητή, κοίταξε να δεις τώρα. Η ιστορία, μάλλον ο χρόνος,
όσο του δοθεί, ξαναλέω, θα δείξει αν αξίζει που ήρθε στην ομάδα. Τώρα δεν ξέρω, επειδή εμείς έχουμε και μία τάση να τους διώχνουμε γρήγορα, περιμένω να δω τη δουλειά που θα κάνει. Εγώ πιστεύω ότι θα κάνει καλή δουλειά. Δηλαδή, το θέμα είναι να καταλάβει ο προπονητής τους παίκτες. Να τους καταλάβει, να τους εφουγκραστεί. Άμα δεν μπορεί, δεν γίνεται τη δουλειά. Άμα τα κάνει ανάκατα όπως το προηγούμενο, άσα να πάνε δηλαδή με λίγα λόγια. Άμα τα κάνει ανάκατα τρεχαγύρευε, ναι. Ναι. Ελπίζω να κάνει καλά τη δουλειά του, από εκεί και πέρα είδαμε. Ναι. Τώρα το νέο της ομάδας, το 38 το νέο, βέβαια είναι, μην ξεχνάμε και τον Γιώργο Τζαβέλα που τον πήραν, έτσι. Ναι. Μην ανησυχείς, Στεφανία, θα σε πήγαινα σιγά σιγά εκεί. Γιατί το ελληνοποίηση με τις μεταγραφές πήγαινε προς εκεί. Λοιπόν, ο Γιώργος Τζαβέλας καταρχήν διευθυντής του ποδοσφαιρικού τμήματος, τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή ότι είναι ο αρχηγός της αποστολής, ο αρχηγός της ομάδας. Εκεί πέρα ξέρεις που είναι στον πάγκο που κάνουν τις διάφορες καυγάδες και αυτά, ή ποδοσφαιρικού, δεν καταλάβαμε τι είναι αυτό καταρχήν. Κοίταξε, και άμα είναι... Τώρα, εγώ νομίζω, θεωρώ ότι είναι μια κίνηση έτσι, να το πω, ας μου επιτρέπει έκφραση, πρώτον για να βγάλω μια καλή εικόνα προς τα έξω. Με τον Τζαβαλά. Πήραμε 30. Έτσι θέλει να εμφανίσει η ομάδα, βεβαίως. Θέλει να πάει στους παίκτες, βέβαια, ο Τζαβέλας δεν φημίζεται για την ηρεμία του. Ναι. Και η άλλα φημίζεται, τέλος πάντων δεν θέλω να τα αναφέρω. Αλλά πρόσεξε, κοίτα να δεις τώρα. Εγώ θα πάω κόντρα σε όλους και θα πω, εφόσον ο Παναθηναϊκός έχει στην ομάδα Λεμιό, ωραία, Μπακασέτα. Μπακασέτας παίζεται, γιατί τέλος πάντων ακούγονται πολλά, αλλά δεν νομίζω να πάει στην Τουρκία. Θα φέρει τον Μπάλτοκ. Θα φέρει πιθανόν τον Γιαννούλη. Πιθανόν γιατί θέλει να παίξει, το έχει μπει και σε μια συνέντευξη πότε πρόσφατα στο εξωτερικό. Εγώ λέω να καταλήγει στον Παναθηναϊκό. Αν φέρει Έλληνες παίχτες, οι οποίοι είναι οι 4 που είπαμε, αν δεν κάνω λάθος, τους είχε στην εθνική, πιο πολύ πιστεύω για τα αποδυτήρια και να τσακώνεται εκεί με τους διαιτητές, να γίνεται ανάκατα. Σαν αρχηγός της αποστολής, τέλος πάντων, είναι καλή κίνηση. Τώρα ξέρω εγώ εντάξει. Για την ομάδα, γιατί θεωρώ ότι είναι καλή. Κοίταξε, αλλά φόζος είναι, δεν ξέρεις τι έχει στο μυαλό του. Βέβαια, αυτή την κίνηση την πήρανε ως αστείο ο φίλαθλος κόσμος. Λογικό δεν τους άρεσε καθόλου, όπως και δεν άρεσε και στους δύο διεθνείς, τον Άγγελο Μπασινάκη και τον Σωτήρη Κυριάκο. Ναι, οι οποίοι ο οποίος εκφράστηκαν με απορία, θα έλεγα, απορία. Λογικό δεν είναι οι άνθρωποι. Έχουν πολλά καλύτερα ονόματα. Εντάξει. Ναι, μα να το πιάσουμε από την άλλη άποψη. Οκ, για τους καινούριους διεθνείς, ωραία. Αλλά ένας άνθρωπος έτωσε στον Σωτήρη Κυριάκο, ο οποίος υπηρέτησε τη φανέλα του Παναθηναϊκού, δεν το συζητάμε. Απίστευτος κεντρικός αμυντικός, έπαιξε πολλά χρόνια με τη φανέλα του Τριφυλιού. Ο Μπασινάς δεν το συζητάμε, ένα τα καλύτερα χαφ που είχε ο Παναθηναϊκός στην τωρινή εποχή, γιατί μην βγείτε κάποιοι παλιοί και πείτε μου λες ποιος Μπασινάς. Από αυτά που προλάβαμε εμείς λέμε, παιδιά. Ναι, εννοείται. Έχουμε μια γνώμη μέσω βίντεο, αλλά υπηρέτησαν την ομάδα πολλά χρόνια, και ειδικά ο Μπασινάς. Και είναι δικαιολογία από κάτσε ρε παιδί, κάτσε ρε πρόεδρε. Κάτσε βρε άνθρωπε, γιατί να μην βάλεις εμάς που παίξαμε και με τη φανέλα και να βάλεις κάποιον που ήταν απλά οπαδός. Είναι λογικό από τη μία. Και δεν έχει καμία σχέση με την ομάδα. Δηλαδή και σαν άνθρωπος της τώρα ξέρουμε ότι δεν είναι και ο πιο... Είναι λίγο τσεμπουκά. Κάνει τον τσεμπουκά του. Δεν χρειάζεται τσεμπουκά λέματα όμως στο γήπεδο. Τώρα έχει μια κόσμια συμπεριφορά, τι να πω. Κοίτα, ναι, σιγά μην δείξει κόσμια συμπεριφορά. Για το ρόλο που τον πήρανε, δηλαδή να τσακώνεται με τους οπαδούς και αυτά, μπορούσε και ο Σωτήρης Κυριάκος. Δεν νομίζω να υπήρχε κανένας διαιτητής που να διαιτητής ή επόπτης να έκανε τσαμπουκά στο Σωτήρη Κυριάκο, γιατί ακόμα ο άνθρωπος ζει, να έχει θηρίο είναι. Αλλά νομίζω για το ρόλο που νομίζω εγώ ανέφερα, μου φαίνεται λογικό. Το ότι ήρθε από το πουθενά, ναι, ήρθε από το πουθενά. Δηλαδή ο Τζαβέλας που δεν έπαιξε με τον Παναθηναϊκό ούτε λεπτό,
Οκ. Άμα είναι δηλαδή θα μπορούσε να βγει αυτό, όταν έγινε ανακοίνωση, φέρνουμε τον Γιώργο Τζαβέλα, μπλα, επειδή έχουμε πολλούς διεθνείς και θα κάνει καλό στο κλίμα των αποδυτηρίων, επειδή είναι πρώην συμπαίχτες του. Εγώ πιστεύω εκείνη ήταν η ανακοίνωση που εκνεύρισε πολλούς φιλάθλους και οπαδούς Παναθηναϊκού. Βέβαια, όπως και να είναι, θα τους εκνεύριζε, αλλά δεν δώσατε κάποια εξήγηση, νομίζω. Εκεί ήταν το σημαντικό. Τώρα πηγαίνουν ο Παναθηναϊκός, με έπαιρνε τον Πασινά. Δεν νομίζω να υπήρχαν τέτοιες αντιδράσεις. Σχεδόν τίποτα γινόταν. Ή τον Κυριάκο πάρε. Ναι, τώρα επειδή είναι και ο Τζαβέλας που είναι λίγο ξύθυμος χαρακτήρας. Εντάξει. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω. Οι διεθνείς έχουν δίκιο, γιατί σε λέει, εγώ τη φόρασα την φανέλα. Την τίμησα την ομάδα. Γιατί όχι εγώ και ο Τζαβέλας από το πουθενά, ας πούμε. Ναι, αυτό λέμε. Τέλος πάντων, εξετάσαμε και τις δύο περιπτώσεις, δηλαδή την περίπτωση του Τζαβέλα, γιατί έγινε και άμα έχουν δίκιο και οι δύο βετεράνοι που βγήκανε. Λοιπόν, μια που δεν είμαστε προς το τέλος, λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε και λίγο για Βέρεια. Συγγνώμη, μια ψιλοαμαρτωλή ομάδα. Βέβαια, ποια ομάδα στην Ελλάδα δεν έχει αμαρτίες? Τέλος πάντων. Τώρα βλέπω το κράξιμο του Αριανού. Ποια ομάδα δεν είναι αναμάρτητη? Η Βέρεια τώρα. Η Βέρεια, η οποία ουσιαστικά ξαναγεννιέται. Θα είναι Βέρεια που διότι έχουμε καινούριο πρόεδρο αρχικά. Εδώ πέρα έχουμε 38 ονόματα. Καταρχήν γίνεται Βέρεια 1960. Το αρχικό σήμα, ωραία. Ναι. Ωραία. Στα κιανέρυθρα επιστρέφει τα χρώματα. Δεν νομίζω να ξεφύγει πολύ από εκεί, βέβαια. Έδρα η Βέρεια. Κοίταξε να δεις τώρα, η Βέρεια πέρασε πολλά. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια καλή ομάδα. Δηλαδή υπήρχε ένα διάστημα στο οποίο έκανε παπάδες η Βέρεια. Εντάξει, ναι. Δυστυχώς, όχι την πούλησαν. Είναι πολύ βαριά λέξη. Όχι, πες, άμα νιώθεις ότι την πούλησαν, αλλά νομίζω ότι ξέρεις τι, τώρα, θα σου σε πω. μια νύχτα έφυγε ο Χιλές Μπίκας. Δηλαδή, ναι. Αλλά θεωρώ ότι δεν υπήρχαν και αληθινά άτομα. Ενώ άτομα, ρε παιδί μου, που να συσσαγωγικά πονάνε την ομάδα, να στηρίξουν την ομάδα. Δεν υπήρχαν. Ο Μπίκας πότε έφυγε? Ο Μπίκας έφυγε νομίζω το 22, νομίζω το 23, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι να σου πω την αλήθεια. Τότε που η Βέρεια δεν ανέβηκε, η οποία Βέρεια τερμάτισε πρώτη και έπαιξε μπαράζ. Τερμάτισε πρώτη, την πάτησε στα μπαράζ. Ναι. Όπου υπήρχαν πια μπαράζ στο Κομπότη, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, τώρα κοίταξε ό,τι είναι τώρα. Ναι, αλλά νομίζω από τέλος πάντων, να πω κάτι. Η Βέρεια βασικά, αν δεν την άποψή μου, την κάψανε με λάθος κινήσεις. Τώρα, ο Μπίκας δεν ξέρω ποιος ήταν. Ήταν και από προηγούμενες διοικήσεις καμένη Βέρεια. Στεφανία, μέχρι να πάμε για την επόμενη μέρα της Βέρειας, σε ποια κατηγορία αγωνίζεται η Βέρεια? Στην Γαμά? Γάμα, ναι. Είναι τώρα Γάμα. Οπότε ξαναρχίζει η αναγέννηση από την αρχή. Κοίταξε, αυτό που λέμε. Κυριολεκτικά από την αρχή. Καταρχήν έχει καινούριο πρόεδρο. Ναι. Ο οποίος οικονομική κατάσταση πώς είναι? Είναι νεαρό παιδί. Κοίταξε, αν έχει σωστούς ανθρώπους δίπλα του, γιατί φαντάζομαι τώρα είναι ηλικιακά, μιλάω πάντα, είναι μικρούλης, ας πούμε, έτσι, δεν είναι 40 και βάλε ένας πιο έμπειρος. Πιστεύω θα τον βοηθήσουν. Κοίταξε, τώρα έχει πολύ τριτακτά ονόματα. Ας πούμε, τώρα γενικός αρχηγός είναι ο Σάκης Παγκούρας. Ο Σάκης Παγκούρας
Είναι ο Σάκης Παγκούρας. Είναι Okay. παίκτης Είναι της γνωστός Βέρειας. στη Βέρεια, ναι. Έχει δηλαδή, πώς να το πω... Όχι άλλο Ρώσα. Από ό,τι φαίνεται είναι κάτω των 35 ο πρόεδρος ο καινούριος. Η οικονομική κατάσταση πώς είναι, δηλαδή μπορεί να σταθεί και στην Football League και στη Super League 2 και μετά το επόμενο βήμα, ξέρω εγώ. Κοίταξε να δεις τώρα, οικονομικά η Βέρεια, αν γίνουν σωστές κινήσεις, θα μπορεί να σταθεί. Ωραία. Εντάξει, οικονομικά η Βέρεια δεν είναι ισχυρή. Πώς να το πω τώρα, οικονομικά δεν είναι ισχυρή, όπως και να το κάνουμε δεν είναι ισχυρή. Συγγνώμη κιόλας. Όχι, για τον πρόεδρο ρώτησα. Ο πρόεδρος, κοίταξε τώρα, είναι σχετικά νεαρούλης. Τώρα όχι. θα μπορέσει, πιστεύω, να τη στηρίξει την ομάδα. Άμα μπορέσει, εντάξει, καλό είναι αυτό. Πιστεύω, ναι. Φυσικά με την καθοδήγηση σωστών ανθρώπων, γιατί... Γιατί εντάξει, είναι άπειρος. Γιατί είναι μικρός ηλικιακά και έχει το χρέος να έχει στην πλάτη του μια ομάδα. Μπράβο, ναι. Οπότε φαντάζομαι θα χρειαστεί και τους σωστούς καθοδηγητές. Βέβαια. Τέλος πάντων, θα δούμε για τη Βέρεια. Να πω εγώ, είναι δυστυχώς μια ομάδα με πολλές αμαρτίες, τις οποίες δυστυχώς τις πλήρωσε πριν 2 χρόνια. Βέβαια τώρα, τέλος πάντων, είμαστε και από τον Εύρο, δεν πρέπει να μιλάμε εμείς για αμαρτίες, γιατί είχαμε την πιο αμαρτωλή ομάδα της Θράκης, την Ξάνθη, η οποία Θράκη δεν είναι στον Εύρο, οπότε μπορούμε να μιλάμε άνετα. Άσχετο. Κοίταξε να δεις γιατί τώρα, ένα έτσι τελευταίο σχόλιο. Αν θες είναι ότι η άποψή μου πάντοτε η Βέρεια που θα αναγεννηθεί, να το πω, ναι, μέσα από τις τάχτες της, κυριολεκτικά, θα τα πάει καλά. Βέβαια, θέλει να δώσουμε χρόνο. Ναι, σε ένα τέτοιο εγχείρημα, βέβαια. Να δούμε και πώς θα πάει. Ήδη ξεκίνησε 2 ανανεώσεις με τον πρόδρομο Κουτσούκη και τον Τρούπκο, αριστερό back half και πλάγιο επιθετικό αντίστοιχα. 2 νέα παιδιά από τις ακαδημίες της Βέρειας. Μπράβο, και την περιοχή δηλαδή. Ναι, βεβαίως. Με καλή πορεία στην ομάδα, με καλή απόδοση. Ξέρεις τώρα, διαλύθηκε η ομάδα και φύγαν όλοι, ας πούμε. Και ψάχνουμε παίκτες τώρα, ναι. Ψάχνουν, ναι, και είναι 2 πρώτες μεταγραφές της Βέρειας που έγιναν. Κοίτα, Στεφανία, γιατί κάτι πήγε και ως ομάδα μου τώρα. Λοιπόν, η Βέρεια έχει το πλεονέκτημα του χρόνου, γιατί η Γάμα Εθνική ξεκινάει τώρα από Σεπτέμβριο και βάλε. Οπότε έχει περίπου 2,5 μήνες, 3. Οπότε θα φτιάξει ομάδα, εντάξει. Από εκεί και πέρα... Είδαμε, ναι. Νομίζω υπομονή. Φανέ, νομίζω το κοινό μας θα τον ενημερώνει και με τα νέα του Παναθηναϊκού και με τα νέα της Βέρειας. Επίσης, πριν πάμε στο επόμενο θέμα, που θα είναι οι ακαδημίες και του ΠΑΟΚ και του Παναθηναϊκού, εδώ πέρα θα ασχοληθούμε περισσότερο. Πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι οι ακαδημίες του ΠΑΟΚ και του Παναθηναϊκού. Συγγνώμη, θα πάρω το λόγο σαν... γιατί έχουμε από τις καλύτερες ακαδημίες και μετά θα πάμε και στο Παναθηναϊκό, ο οποίος λένε πολύ για του ΠΑΟΚ και του Ολυμπιακού. Ναι, συμφωνώ, αλλά το Παναθηναϊκός έχει πάρα πολύ καλές ακαδημίες. Διότι στις ακαδημίες του έχει 13 σπόρα. Όχι 13, 2 σπόρα τους έχει σίγουρα. Λοιπόν, όσον αφορά για τις ακαδημίες, για εμένα, ελληνική ομάδα δεν γίνεται ελληνική ομάδα να μην έχει Έλληνες παίχτες μέσα. Γιατί οι ξένοι καλή χρυσή, αλλά τον πόνο της ομάδας, δηλαδή παραδείγματος χάρη, όπως ήταν ο Παναθηναϊκός με τον Άρη στον τελικό, δεν μπορεί να την καταλάβει. Δεν μπορεί να την καταλάβει ένας ξένος. Δηλαδή, σε ένα ξένο θα πεις, έχω να πάρω 10 χρόνια πρωτάθλημα και θα το καταλάβει και θα ματώσει. Όχι, ο ξένος ήρθε να πάρει και να πληρωθεί. Βέβαια, αυτός ο Μπάουκ με τον Τάισον δεν το βλέπουμε. Βλέπουμε ένα Ιταλή παθιασμένο παίκτη, ο οποίος τρέχει. Αλλά πόσοι ξένοι να είναι έτσι? Κατά τη γνώμη μου τώρα. Και να κάνω μια ερώτηση. Δηλαδή, ο Ναλιτζής, ο γιος του Ναλιτζή που έπαιζε στο Πανιόνιο, στον ΠΑΟΚ και στην ΑΕΚ.
Ο γιος του Νταμπίζα. Ένας, δεν θυμάμαι τον Αιγύπτιο, πώς λέγεται, Μασχάλ, δεν θυμάμαι το όνομα του Αιγύπτιου. Πόσο χειρότερη είναι από το Σπόραρ? Πες μου, Στεφανία, πόσο χειρότερη είναι από το Σπόραρ? Χειρότερη δεν νομίζω, χειρότερη. Κοίταξε τώρα. Εντάξει. Κανένας παίκτης δεν είναι, κατά τη γνώμη μου, έτσι. Απλώς κάποιος θα αποδίδει πολύ καλά, κάποιος λιγότερο καλά. Ναι, εγώ βλέπω ότι έχουμε πολλά παιδιά στις ακαδημίες, Ελληνόπουλα, δικά μας, τα οποία τώρα δυστυχώς θα πω, γιατί δυστυχώς είναι, δεν τα αξιοποιούν. Προτιμούν να πάρουν π.χ. ένα μεγάλο ξένο όνομα από έξω. Ο Σπόραρ είναι μεγάλο ξένο ευρωπαϊκό όνομα. Δεν μιλάμε τώρα για οποιοδήποτε όνομα, έτσι. Ναι, αστείευομαι. Ναι. Είναι μεγάλο όνομα, δεν παίρνουν τον κάποιον που δεν είναι έτσι καλός, ας πούμε. Στεφανία, συγγνώμη που σου διακόπτω, με όλο το σεβασμό, πήρατε το Σαμά της Σλοβενίας. Με περισσότερα γκολ. Εντάξει, κοίταξε να δεις τώρα. Για μένα, ας πούμε, σαν φίλαθλος, ναι, θα μ' άρεσε, δηλαδή, ο κορμός μιας ομάδας, να είναι ελληνικός. Έχει 2-3 ξένους, αλλά από τη στιγμή που είσαι στην Ελλάδα... Σε διακόπτω, αλλά αυτό που λες είναι ο Παναθηναϊκός του 2000. Νικοπολίδης, Γκούμας, Ιταρίδης, Καραγκούνης, Βασινάς. Δεν είναι έτσι πλέον. Ναι. Εντάξει, έχει έναν Μπακασέτ, έχει έναν Ιωαννίδη, έχει έναν... ναι. Έχει ενώ, δηλαδή, μπορούν να ψάξουν στις ακαδημίες, δεν ψάχνουνε. Δεν θέλουνε. Ναι. Ή δεν προωθούν. Και κοίτα, αυτό με τις ακαδημίες δεν είναι μόνο δικό σας θέμα, που σε εσάς πονάει λίγο περισσότερο, γιατί όπως ανάφερα, η ομάδα του Παναθηναϊκού που έκανε τις ευρωπαϊκές πορείες, που έφτασε μέχρι τους 8 του Champions League, που σφάχθηκε την Μπαρσελόνα, για όσους έχουν ξεχάσει. Τον γκολ του Ριζαντέβο που ακυρώθηκε και ποτέ κανείς δεν κατάλαβε. Που έφτασε στους 8 του UEFA με την υπερομάδα του Μουρίνου, την Πόρτο τότε. Ο κορμός ήταν Έλληνες, δεν ήταν ξένοι. Οι περισσότεροι δηλαδή στην Ενεκάδα να έχεις 6 Έλληνες και 5 ξένους, ή 7 Έλληνες και 4 καλούς ξένους, όπως ο Λιζαντέμπε, ο Μικάελσεν, ο Χένριξεν που ήταν ο Σιλοβάτς, συγγνώμη γιατί δεν ξέρω, ο Σιλοβάτς ομάδας, δηλαδή είναι το ίδιο πράγμα. Ο Παναθηναϊκός επί εποχής Βαρδινογιάννη από το 90 και μετά και τη δεκαετία του 80, γιατί μόνο Έλληνες παίζανε, επένδυσε πάνω σε ακαδημίες. Κάτι που μετά την έλευση πατέρα, αυτό με τους πολυμετοχικούς έγινε αθμός. Ναι, για να ξέρουμε και τι λέμε τώρα. Δηλαδή, εγώ που σαν πιτσιρικάς που πρόλαβα τον Παναθηναϊκό, δεν τον πρόλαβα με 150.000 ξένους, τον πρόλαβα με Έλληνες, οι οποίοι ήταν και εθνικοί. Κοίταξε να δεις τώρα. Είναι και λίγο, να το πω, η αγορά τη ζητάει. Δηλαδή τώρα, δυστυχώς, εγώ βλέπω ότι η αγορά του ελληνικού ποδοσφαίρου ζητάει πολλούς, κατά κύριο λόγο, μάλλον ξένους παίκτες. Ναι. Εμείς, ναι, υποτιμάμε λίγο. Και δεν θα έπρεπε, γιατί υπάρχουν, ξαναλέω, πάρα πολλά ταλέντα στις ακαδημίες και Έλληνες παίκτες οι οποίοι διαπρέπουν. Κάνουν καλή πορεία στο εξωτερικό, έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό. Μα Στεφανία, καλά είπε η λέξη διαπρέπουν. Ο Παυλίτης πήρε μεταγραφή στην Μπενφίγκα. Μία από τις μεγαλύτερες ομάδες του πλανήτη. Γιατί, για όσους ξεχνάνε, η Μπενφίγκα έχει να το κατακτήσει στο Champions League 100 χρόνια, αλλά έχει 2 Champions League.
και πολλά πρωταθλήματα. Ο Δουβίκας φέτος έκανε τρομερή χρονιά, έσωσε τη Θέλτα. Ο Μαυροπάνος αγωνίζεται στη West Ham. Ο Τσιμίκας αγωνίζεται μόνο στη Liverpool, γιατί στην εθνική δεν αγωνίζεται όταν παίζει. Γενικά έχουμε Έλληνες που παίζουν σε μεγάλα πρωταθλήματα. Και τώρα θα πάμε και σε λίγο στον Πάκο να κάνω ένα σχόλιο. Ο Κολιαράκης πιθανόν να πάρει μεταγραφή σε Γερμανία. Πιθανόν, δεν είμαστε σίγουροι. Και ο Τζόλης φέτος έκανε παπάδες στη Bundesliga 2, που εγώ το βλέπω τον Τζόλη να κάθεται μόνιμο στη Γερμανία, γιατί το λατρέψαν οι Γερμανοί. Τέλος πάντων, έχουμε Έλληνες που διαπρέπουν πλέον. Νομίζω και εκείνα τα χρόνια πριν 24 χρόνια, δηλαδή εντάξει, αρχίζαν και ξεμυτίζαν, θεωρώ, οι Έλληνες παίχτες. Ο Χαριστέας που έκανε καλές χρονιές στη Γερμανία, στη Βρέντερ. Ο Νικολαίδης που μέσα σε μια χρονιά πήγε και έκανε πολύ καλή χρονιά στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Ο Μαχλάς δεν το συζητάμε στην Ολλανδία. Δηλαδή, εντάξει, από το 2000 και μετά γίνανε τα πράγματα καλύτερα. Όπως ο Παπασταθόπουλος, και μπορούμε να πούμε χιλιάδες παραδείγματα. Αλλά για μένα αυτό δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την νοοτροπία, αυτή τη λογική, και θα κάνω και για την ομάδα μου. Διότι γιατί εγώ, σαν ΠΑΟΚ τώρα, συγγνώμη που το πάω στην ΠΑΟΚ, αλλά έχει σχέση με ακαδημίες, σίγουρα. Εγώ γιατί σαν ΠΑΟΚ να κρατήσω τον Πίου το μαύρο πιστόλι, το Σαμάτα, τη θυμάσαι τη διαφήμιση, Στεφανία, νομίζω. Ναι, εννοείται. Και ο Πίου και ο Σαμάτα τη Φενέρμπαξε ήρθαν και είδαμε τα αποτελέσματα. Τέλος πάντων, το Σαμάτα τον τα που έγινε και τραγούδι, όχι για καλό λόγο, και να μην δώσει την ευκαιρία στο Τζίμα. Ο οποίος είναι 17χρονο παιδί, η 18 γίνεται φέτος, η 18 πρέπει να είναι, και να του δώσω περισσότερες ευκαιρίες. Δεν λέω πάρε ένα καλό center-for που είναι ανέμπειρο και να σου κάνει τη δουλειά, και έχει τον Τζίμα σαν δεύτερο στα μικρά παιχνίδια να τον ψήσει σιγά-σιγά. Κοίταξε, είναι το κύμα της εποχής, δεν μπορώ να δώσω άλλη εξήγηση, δεν ξέρω. Ναι. Αυτό είναι η αγορά, τι να πω, δεν ξέρω, πραγματικά κρίμα πάντως, γιατί κρίμα. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ ψιλοπροωθεί, είδαμε και τον Τσαούσι και τον Λίρατζι. Ο Τσαούσις πέρσι ήταν άτυχος με τον τραυματισμό, προώθησε τον Τσιγκάρα που τον έχαψε φέτος με το φτιάρι, τέλος πάντων, αλλά ο ΠΑΟΚ προσπαθεί. Ο Ολυμπιακός τώρα. Δεν έχω ελλείψη Ολυμπιακού, δεν κάνω ένα σχόλιο. Γιατί ένας παίχτης που πήρε από την Ακαδημία να μην το βάλει σαν τρίτο παίχτη. Δεν λέω ο Ολυμπιακός δεν έχει καλή ομάδα, έχει καλή ομάδα, αλλά και πιτσιρικάδες. Και ο Αποστολόπουλος δεν ξεκίνησε από τον Ολυμπιακό, ξεκίνησε από τον Πανασαραϊκό. Για όσους δεν θυμούνται, για εμάς τους μίστες που βλέπουμε Β' Εθνική τα θυμόμαστε. Για αλλά αυτό γενικά. Τους μίστες, ναι, κοίταξε γιατί. Ναι. Με το Μεντιλίμπαρ μπορεί να αλλάξει αυτό, γιατί εντάξει, είδαμε στο παιδάκι που έδωσε την ευκαιρία. Παιδάκι. Τώρα, θα μιλήσω για τον Ολυμπιακό τώρα, ναι. Αν και, ναι, τέλος πάντων. Ότι έχει ανεβάσει το brand name του, δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Δεν φέρει ένα μεγάλο παίκτη, ξέρω εγώ, από το εξωτερικό, θα ανέβει. Δεν μπορώ, δεν υπάρχει λογική, δεν κατάλαβα. Δεν υπάρχει λογική απλά. Θα σου πω εγώ, Στεφανία, τι έλεγα σε κάθε φιλάθλους. Λέω, παιδιά, είναι απλά τα πράγματα. Φαίνεται 5-6 παιχταράδες όμως, και ανεβάζετε την Ακαδημία τους καλύτερους 3-4 παίχτες σας, και αυτούς κάνεις και κεφάλαιο. Και άσε από αυτά τα παιδάκια που ζουν από τα 10 τους, από τα 12 τους στην Ακαδημία, θα δώσουν τα πάντα. Θα δώσουν τα πάντα, πραγματικά. Τέλος πάντων, και μπορείς να σου κάνεις κεφάλαιο και να τους πουλήσεις. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ θα πούλησε τον Τζόλι 11 εκατομμύρια. Τώρα άμα του χρόνου λέμε θα πουληθεί, που χτύπα ξύλο, μην πουληθεί, θα πουληθεί πάνω από 25 εκατομμύρια. Άμα μπήκε στο Champions League, σίγουρα. Κουλιαράκης μάλλον πάνω από 10. Δηλαδή, μπορείς να σου κάνεις και κεφάλαιο για την ομάδα. Δηλαδή, να παίξουν την ομάδα και να πάρουν και συμμετοχές και τρόπια κτλ. Εάν πάρουν, και να τους κάνεις κεφάλαιο για πώληση. Και το συνεχίζει έτσι το παραμύθι. Θεωρώ εγώ αυτό. Δηλαδή, έτσι δουλεύουν οι σοβαρές ομάδες. Έτσι δουλεύει η Μπαρσελόνα κάποτε. Πιστεύεις ότι τους απασχολεί αυτό, ας πούμε, ή μόνο να γεμίσουν λεφτά στα ταμεία τους? Μα με αυτόν τον τρόπο θα γεμίσεις λεφτά στα ταμεία σου. Να δεν γεμίσεις. Όταν βγάλεις ένα παίχτη δικό σου. Δεν το σκέφτονται όλοι έτσι. Όχι, βασικά δεν το σκέφτονται όλοι έτσι. Δυστυχώς. Ωραία. Γιατί εντάξει, λέμε για τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ, αλλά στην ενδεκάδα του ΠΑΟΚ
πόσοι Έλληνες να είναι. Δεν είναι και πολλοί. Τέλος πάντων, πάει να κάνει την ελληνοποίηση, αλλά με όλο το σεβασμό στο Θημιάνι, που εγώ το συμπαθώ. Είναι καλή μεταγραφή, είναι πάρα πολύ καλή μεταγραφή. Γιατί από την Β' ομάδα που είναι 18-19 να μην πάρει κάποιες συμμετοχές, να έχει στο Θημιάνι και ένα τυχαίο όνομα που το ξέρω καλά, τον Ταξιάρχη, τον Φίλωνα. Λόγω τώρα. Ή για δεύτερος, γιατί να μην είναι ο Φυρλής, δεύτερος τερματοφύλακας. Όλος τυχαίος. Και κράτη και τον Τζαούση και τον Λίρατζη. Οι οποίοι δεν είναι πιτσιρικάδες πλέον, είναι 24. Μην ξεχνιόμαστε. Ναι. Εγώ είναι 24 χρονών. Από εκεί στο Παναθηναϊκό, δηλαδή, έχει ένα καλό σεντερφόρ, γιατί να μην είναι τρίτος βασικός, δηλαδή πίσω από Ιαννίδη και Σπόρα. Καλά, άμα είναι πίσω από το Σπόρα μπορεί να τον ξεπεράσει κιόλας, αλλά λέμε τώρα. Είχα κεντρικός αμυντικός, είχα ένα μπακ, που ο Παναθηναϊκός έχει καλή ακαδημία, καλή φουρνιά. Θεωρώ εγώ, γιατί ένας παίκτης, είπαμε πριν, ο Ρωμάνο, πάει στο εξωτερικό. Γιατί να μην τον αξιοποιήσει ο Παναθηναϊκός? Έχει καλούς παίκτες, αλλά δεν τους ενδιαφέρει απλά, πιστεύω. Τέλος πάντων, αυτή η συζήτηση μπορεί να κρατήσει 15 ώρες, 15 μέρες, και σίγουρα όλοι οι φίλαθλοι θα συμφωνήσουμε με αυτά που λέμε για τις ακαδημίες και γενικά. Πάμε στον Ιβάν Γιοβάνοβιτς, με τον οποίο ασχοληθήκαμε, αλλά θα ασχοληθούμε από άλλο πόσο της εθνικής. Την εθνική, λοιπόν. Κοίταξε τώρα, εγώ προσωπικά δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα, ναι. Έκπληξη για μένα. Ναι. Πιστεύω είναι καλός προπονητής. Θα μπορέσει να τα απεξέλθει, ναι. Τώρα, ελπίζω να τον αφήσουν να τα απεξέλθει. Να μην επέμβουν στο έργο του, όπως με τον προηγούμενο εννοείς. Ναι, να μην επέμβουν στο έργο του, να του συμβουλεύονται, γιατί ξέρεις τώρα, και ο προπονητής έχει δικαίωμα να πει τη γνώμη του, εννοείται, αλλά δεν τον ακούνε μερικές φορές. Ο προπονητής ομάδας έχει, για μένα, τι πρέπει να γίνεται σε μια ομάδα πάντα. Εφόσον παίρνει έναν προπονητή, για όλα τα αγωνιστικά αποφασίζει αυτός, ούτε ο πρόεδρος ο τάδε, αποφασίζω εγώ. Ωραία. Τι σκοπό έχω στο μυαλό μου για να πάει η ομάδα μπροστά. Όχι να μπλέκονται 15 άτομα και να βάλουν το δικό μου παίχτη, βάλω και το δικό σου παίχτη. Όχι, παιδιά. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Εγώ νομίζω. Έτσι γίνονται συνήθως. Ελπίζω να μην γίνει σε αυτή την περίπτωση. Είναι ένας καλός προπονητής, ξαναλέω. Αξίζει για μένα τουλάχιστον. Βέβαια. Θα μπορέσει, βασικά θα φέρει καλά αποτελέσματα με την εθνική. Από εκεί και πέρα φτάνει να το κόσμος, να τον αγκαλιάσει εισαγωγικά. Ναι. Νομίζω έχει τη συμπάθεια όλων των Ελλήνων φιλάθλων για την παρουσία του και στα χρόνια του Ηρακλή σαν παίκτης, που ήταν πολύ καλός παίκτης, και καλά του Ηρακλής, όχι τόσο πολύ σαν προπονητής, αλλά λόγω του χαρακτήρα του. Και νομίζω ότι είναι καλύτερη επιλογή, γιατί την Ελλάδα την ξέρει πάρα πολύ καλά. Την ξέρει πάρα πολύ καλά και είναι καλή επιλογή, διότι το όχι. Εγώ πιστεύω ότι θα τα πάει καλά. Έχει δείξει ότι αγαπάει την Ελλάδα. Ναι, ότι συμπαθεί τους Έλληνες, από εκεί και πέρα θα δείξει με το έργο του. Θα δείξει με το έργο του, με τις πράξεις του, που εκεί και πέρα καλή επιτυχία. Τι να ευχηθούμε, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία δεν ευχηθούμε. Καλή επιτυχία στον άνθρωπο, ο οποίος είναι ο ομοσπονδιακός μας προπονητής. Και εγώ θα ευχήθηκα καλή επιτυχία και εξήγησα τους λόγους που θα πετύχει. Εάν τον αφήσουν, αν η καινούργια διοίκηση της ΕΠΟ τον αφήσει. Πάμε σε ένα άλλο τώρα. Τη συνέντευξη του Προέδρου Τσάκη την είδες? Δεν έχουμε έξι, αλλά... Τι έγινε εκεί πέρα? Έγιναν διάφορα. Καινούριο, γιατί έχουμε και μερικά θέματα και με αυτόν. Τέλος πάντων, καλά, ξέρεις τι.
σε άλλη φορά που θα κάνουμε live μπορούμε να το σχολιάσουμε. Αυτό νομίζω ότι εάν ένα παιδί που έχω στο μυαλό μου έναν αεξή μπορεί να το σχολιάσει καλύτερα αεξής, γιατί είναι λίγο άκομψο από εμάς αυτό. Τέλος πάντων, εγώ άμα μιλήσω δεν θέλω να μιλήσω. Κάποιες γραφικότητες είχαμε, αλλά μάθαμε και περισσότερα από την πρώτη φορά με την παρουσίαση με τον κύριο Μελισσανίδη. Εντάξει, γραφικότητες καταλαβαίνω ποια λέτε, αλλά φαίνεται να πούμε. Κοίταξε, γενικά δεν τον υποδέχτηκαν με βάγια, γιατί έχει και μια σχέση με τον Μαρινάκη. Πρόσεξε, εδώ σε πιάσα τώρα. Την εξήγησε στη συνέντευξη τύπου, γι' αυτό λέω άσο μην ασχοληθούμε εμείς. Μόλις συμφωνήσουμε με το παιδί τον αεξή, αυτός είναι καλός, θα τα εξηγήσει καλά. Και σε προσωπική συζήτηση που είχαμε, θα αιτιολογήσει. Λοιπόν, νομίζω σε παρουσιάσαμε, πήρε το κοινό μια γεύση, 45 λεπτά περίπου. Λοιπόν, Στεφανία, τι περιμένουμε από σένα? Το είπαμε και στην αρχή του βίντεο, αλλά το πούμε και στο τέλος, μία που τελειώνουμε. Λοιπόν. Να την περσινήσουμε. Λοιπόν. Εγώ βρίσκομαι εδώ πέρα για να προσφέρω ενημέρωση, να το πω πιο σωστά, για το ρεπορτάζ του Παναθηναϊκού στο ποδόσφαιρο. Να σχολιάζουμε τα κακοσκήμενα, εγώ θα έλεγα, της ομάδας. Εντάξει. Να πούμε να λέμε και αλήθειες. Και παρόλα αυτά να προσφέρω και ενημέρωση για το τι γίνεται στην ομάδα της Βέρειας. Γιατί ωραία, πολύ ωραία. Αξίζει και αυτή μια όχι προώθηση, μια αναφορά. Αναφορά θα το πω. Εννοείται αξίζει. Η Βέρεια θα το πιάσουν του μάνατζερ αυτή. Η Βέρεια κάνει ένα rebuild από την αρχή. Αυτό ακριβώς. Rebuild από την αρχή και είδαμε. Καλή αρχή να ευχηθούμε εμείς. Ναι, θα το ευχηθούμε. Λοιπόν, Στεφανία, σε ευχαριστώ. Τη Στεφανία θα τη βλέπετε από διάφορα βιντεάκια που θα βγάλει. Ναι. Του καναλιού. Επίσης θα ήθελα να κάνω πρόσκληση σε όλους τους φιλάθλους και ιστορικών ομάδων κυρίως. Είστε οπαδοί της Δόξας Δράμας, της Καβάλας, του Πανσεραϊκού, της Παναχαϊκής, της Καλαμάτας, υπάρχει κανάλι, δεν χρειάζεται. Του Όφη, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου μέσω Facebook και ευχαρίστως να ανεβάζουμε βίντεο στο δικό μου κανάλι και γιατί όχι να κάνουμε και μια εκπομπή ιστορικών ομάδων. Κάνω μια ανοιχτή πρόσκληση και ανοιχτή πρόσκληση σε όποιον είναι Ολυμπιακός. Μην ανησυχείτε, δεν τα κόνω. Μη φοβάστε, πλησιάστε ελεύθερα. Ναι, ακριβώς, πλησιάστε ελεύθερα, γιατί πάνω απ' όλα το ποδόσφαιρο είναι αυτό που μας ενώνει όλους. Μας χωρίζει λόγω των ομάδων, αλλά αυτή την πρόσκληση. Όσοι είστε ιστορικές ομάδες, ακόμα και Εθνικός Πειραιώς και Προοδευτική και Πανιόνιο, φυσικά. Γιατί η φωνή όλων αυτών των ιστορικών ομάδων πρέπει να ακουστεί και είπαμε για Ολυμπιακό. Όποιος θέλει επικοινωνεί μαζί μου στο Facebook. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα το ειδικό βιντεάκι που κράτησε 48 λεπτά, νομίζω. Στεφανία, καλά τα πήγαμε. Καλά τα πήγαμε. Λοιπόν, το πρώτο μεγάλο βίντεο είναι αυτό. Λοιπόν, ένα βίντεο ακόμα έφτασε στο τέλος του. Μείνετε συντονισμένοι, τα καλύτερα έρχονται. Γεια σας.